Καλησπέρα, είμαστε με τον Παναγιώτη και τον Μενέλαος Βέργης. Ο Μενέλαος. Λοιπόν, παιδιά, πώς θα περάσαμε το τρίμηνο καταρχήν? Πολύ κώδικας, πολύ καφέ, πολύ μπισκότα, πολύ σάντουιτς. Πολύ σάντουιτς, πολύ άσπρη διατροφή. Αλλά εντάξει, μια κώδικας. Πώς ήταν η εμπειρία μαζί με πολλούς developers μαζεμένους σε ένα μέρος? Δεν ξέρω, υπήρχαν γύρω μας. Κατάλαβα. Το πες είναι. Ωραία. Η εφαρμογή που φτιάξατε ήταν το Blender, μα δεν κάνω λάθος. Blender ήταν ένα game, είδαμε το χρησιμοποιήσατε physics. Τα σχήματα τα φτιάξατε εσείς ή τα πήρατε από κάποια... Όχι, εμείς τα κάνουμε όλα. Από την μηχανή φυσικής τα κάνουμε όλα εμείς. Πολύ ωραία. Σχήματα, κουτάκια, πάνω στα άλλα κουτάκια. Αυτά. Τα γραφικά επίσης, αυτό δεν βγήκαν και τόσο ωραία. Εντάξει, ήταν μια χαρά. Ήταν simple, αλλά ήταν ωραία από ό,τι είδαμε. Πόσο καιρό σας πήρε το τρίμερο, είχατε ξεκινήσει πιο πριν? 3 μέρες. Πολύ ωραία. Θα λανσάρετε την εφαρμογή σας στο store? Πολύ ωραία. Προγνωστικά για το αποτέλεσμα έχουμε? Πρώτη. Το έχετε σίγουρο? Όχι μάλλον, αλλά εντάξει, ελπίζουμε στη δεκάδα να είμαστε. Μέσα στη δεκάδα δηλαδή προλογίζετε, έτσι? Πολύ ωραία. Έχετε ασχοληθεί προηγουμένως με κάποια άλλη εφαρμογή ή είναι η πρώτη σας που έρχεστε και κάνετε? Γενικά, μετά έχετε ασχοληθεί με κάτι άλλο? Γενικά, μια πρώτη εφαρμογή είναι βασικά για τέτοια φάση, για App Store, ας πούμε. Αυτό κατά τα άλλα, developers, Windows κώδικας και κανένα σιρετάκι. Πολύ ωραία. Η εφαρμογή θα είναι free ή θα είναι επιπληρωμής? Και τα δύο. Και τα δύο. Το paid version πώς θα είναι? Το paid κομμάτι της εφαρμογής. Εντάξει, παραπάνω λέω. Θα ξεκλειδώνει τις πίστες και αυτά. Πολύ ωραία. Έγινε. Εύχομαι καλή επιτυχία και να είστε καλά. Ευχαριστούμε.